Γεια σας από το Καλλιτεχνείο. Σήμερα έχω μια ευχάριστη έκπληξη. Ήρθε η αγαπημένη μου φιλιό και συντοπίτησα από εδώ από τη Δράμα. Με βρήκε να σας φτιάχνω ένα βιντεάκι, ξεκίνησα να σας κάνω έναν δίσκο αυτή τη φορά. Οπότε ήταν η χαρά μου να μείνει και να το συνεχίσουμε μαζί παρέα. Φιλιό μου, χάρηκα για την έκπληξη. Περνάω πολύ συχνά από εδώ, δεν είναι η πρώτη φορά που έρχομαι. Αυτό φυσικά θα σας το πω, θα το ξέρετε. Είναι ένα πολύ ωραίο κατάστημα στη Δράμα το Καλλιτεχνείο. Με την Αθανασία γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Σχεδόν μαζί ξεκινήσαμε από τότε που αυτό το χόμπι. Η Αθανασία το προχώρησε πάρα πολύ. Έχει κάνει και το δικό της κατάστημα, τη δική της γωνιά. Ένα πολύ ωραίο κατάστημα. Υπάρχουν τα πάντα, έχει όλα τα υλικά για την τεχνική, την αγαπημένη μας τεχνική. Και έχει εξειδικευτεί πάρα πολύ σε όλο αυτό που κάνει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Expert στις παλαιώσεις, στα πολύ ωραία χρώματα. Είναι μεράκι όλο αυτό. Το μεράκι της, ναι, μας το δείχνει πάντα, κάθε φορά. Και χάρηκα πάρα πολύ που ξεκίνησες στο δικό σου κανάλι και μας τα δείχνεις όλα αυτά στην πράξη. Τεχνικές αγαπημένες, υλικά πολύ καλά υλικά. Επιλέγει τι θα φέρει στο κατάστημα η Αθανασία, θέλω να σας πω, και από μάρκες και από οτιδήποτε χρειάζεται για την τεχνική μας, σε καλή ποιότητα. Το προτιμάμε γενικώς. Έτσι, όλα καλά, χίλια ευχαριστώ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Πάμε. Έτοιμοι, την βρήκα εδώ να φτιάχνει αυτό το πολύ ωραίο δίσκο. Ναι. Εδώ. Ξεκίνησα να περάσω. Έχει ήδη φτιάξει την πίσω πλευρά. Το λαζουράκι. Το λαζουράκι για να είναι έτοιμο, να μην χρειάζεται κάτι άλλο. Ωραία. Και εδώ μπροστά θα κάνει κάτι πολύ ωραίο. Βλέπω στένσιλ, βλέπω ωραία χρώματα εδώ πέρα. Ναι. Ροδοκιά μας αρέσουν. Θα την παρακολουθώ και θα τα λέμε. Φυσικά. Έτσι. Ξεκινώντας, θα χρησιμοποιήσουμε η χρώμα κυμολίας της Pentart, το καφέ. Θα κάνουμε το πρώτο πέρασμα. Μάλιστα, περνάς πρώτα αυτό σαν βάση δηλαδή. Σαν βάση. Θα γίνει όλο ένα καφέ χρώμα. Ένα καφέ. Πολύ ωραία. Έχουμε στεγνώσει το πρώτο πέρασμα από το χρώμα μας. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε το κρακελέ ενός συστατικού σε συνδυασμό με αγνό κεράκι. Θα κάνεις δηλαδή και κρακελέ, θα κάνουμε και παλαίωση συγχρόνως. Και κρακελέ και παλαίωση μαζί. Θα δείξει πολύ παλιός. Δηλαδή, ακριβώς, θα κάνουμε ένα δίσκο παλιό. Έξτρα παλιός, πολύ ωραία. Άρα, θα περάσω πρώτα το κεράκι μου σε σημεία-σημεία. Και συνεχίζω να περάσω στα σημεία που δεν έχω περάσει το κερί μου, το κρακελάκι. Δεν χρειάζεται μεγάλη ποσότητα, αλλά ούτε και πάρα πολύ λίγη. Επίσης, όπως είπαμε προηγουμένως, θέλει το κρακελέ, θέλει πάντα καθαρό στεγνό πινέλο. Πάντα. Όχι με νερό το πινέλο, να μην αλλοιωθούν τα συστατικά του κρακελέ, του μείγματος. Και όπως λες, ποσότητα δεν χρειάζεται μεγάλη. Απλά όπου βάλεις πολύ ποσότητα, νομίζω γίνονται μεγαλύτερα σκασίματα. Όπου βάλεις λιγότερο, μικρότερα. Αυτό είναι ωραίο όμως, να γίνονται αλλού μεγαλύτερα, αλλού μικρότερα. Δείχνει έτσι ότι έχει γίνει φυσική φθορά του χρόνου. Πολύ ωραία. Ωραία. Έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά και το κρακελέ που έχουμε περάσει του ενός συστατικού. Σαν δεύτερο χρώμα θα περάσω το Milk Chocolate, επίσης χρώμα κυμολίας της Pentart. Ανακοινούμε πάντα πάρα πολύ καλά. Και εδώ θέλω λίγο την προσοχή σας, διότι βάλαμε και το κρακελέ και το κερί και υπάρχει ιδιαιτερότητα που πρέπει να περάσω το κρακελέ μου για να μου κάνει τα απαραίτητα σπασίματα. Χρησιμοποιώ πάντα ένα μαλακό πινέλο. Δεν χρειάζεται καθόλου υγρασία, υπάρχει υγρασία ήδη από το χρώμα μου. Γεμίζω πάρα πολύ καλά το πινέλο. Αυτή τη φορά θέλω να υπάρχει αρκετό χρώμα στην επιφάνεια του πινέλου μου, διότι αυτό θα βοηθήσει να κάνω και μεγαλύτερα τα σκασίματά μου για να μπορείτε να δείτε το αποτέλεσμα. Ξεκινάω με ήρεμες κινήσεις. Όσο έχω χρώμα μπορώ να επανωτήσω επάνω και δεν ξαναπερνώ πίσω. Ωραία.
Ναι, δεύτερη φορά, γιατί παρασέρνει και όλη τη δουλειά μετά. Ακριβώς. Γι' αυτό όσο έχω δυνατότητα δηλαδή να είναι ευέλικτο το πινέλο μου και να κάνω και οριζόντιες και κάθετες κινήσεις, εάν είναι γεμάτο χρώμα. Αν έχω λίγο χρώμα, ενεργοποιείται πάρα πολύ εύκολα το κρακελέ μου, που σημαίνει ότι αν θα ξαναπεράσω έχω σταματήσει τη ροή του και δεν θα μου σπάσει. Ήδη αν διακρίνεται έχει ξεκινήσει πάρα πολύ γρήγορα να κρακελάρει. Πολύ ωραία. Όσο βάφει εδώ η Αθανασία, θα ήθελα απλά να σας υπενθυμίσω, μην ξεχάσετε να γραφτείτε στα κανάλια μας. Η Αθανασία έχει ένα πάρα πολύ ωραίο κανάλι, στο οποίο σας δείχνει tips, κόλπα και πολύ ωραία αντικείμενα. Γραφτείτε λοιπόν στα κανάλια μας και πατήστε και το κουδουνάκι, πολύ σημαντικό, για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις κάθε φορά που κάνουμε κάθε καινούριο βίντεο. Βλέπω Αθανασία έχει τελειώσει και ήδη τα σκασίματά μας είναι πολύ έντονα σε μερικά σημεία και είναι πολύ, μου αρέσει αρκετά. Και δεν είναι έντονος το καφέ αυτό με το milk chocolate, δεν είναι έντονη η αντίθεσή τους, είναι σχεδόν κοντινά χρώματα και δεν κάνει άμεση αντίθεση. Δεν φαίνεται δηλαδή τόσο όσο αυτή εδώ η παλαιόση. Θα σας το δείξουμε και μετά σε κοντινές λήψεις. Πραγματικά. Αλλά γίνεται πολύ ωραίο. Πολύ γλυκός συνδυασμός, ναι. Λοιπόν, έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά ο δίσκος μας. Κάνω ένα κοντινό να δείτε λίγο τι όμορφα σκασίματα έχει αφήσει. Στα σημεία που έχουμε περάσει το κερί βλέπετε ότι είναι πολύ πιο φωτεινό το χρώμα μας. Θα συνεχίσω να βγάλω την παλαίωση με ένα γυαλόχαρτο, τρίβοντας. Τρίβουμε ελαφριά, βγάζοντας το πρώτο χρώμα που έχουμε βάλει το καφέ. Βλέπουμε η αντίθεσή μας είναι πάρα πολύ ήπια, γιατί δεν βάλαμε μεγάλη αντίθεση. Δεν βάλαμε μεγάλη αντίθεση, ακριβώς. Μπορώ και οριζόντια και κάθετα για να μην είναι πολύ μακριές οι γραμμές μου. Και συμπληρώνω ότι αν κάπου τελικά θεωρούμε ότι ξύσαμε πολύ και δεν μας άρεσε, μπορούμε ελαφρώς να το ξαναβάψουμε. Φυσικά. Έτσι, είτε στο κρακελέ, ή αν κάπου έχει πολύ μεγάλα σκασίματα και δεν μας άρεσαν, αν και αυτά μας αρέσουν πολύ, μπορούμε λίγο να τα ξαναβάψουμε με το χρώμα, το δεύτερο χρώμα. Όπως λέω και εγώ ότι όλα διορθώνονται. Όλα διορθώνονται. Έχουμε τρίψει στα σημεία που θέλαμε να βγάλουμε την παλαίωση και να εμφανιστεί το κάτω χρώμα. Βάλαμε το κερί. Ακριβώς. Βλέπουμε ότι η κυμολία αφαιρεί αρκετό χρώμα σε μορφή σκόνης. Καθαρίζουμε πάρα πολύ καλά με ένα στεγνό χαρτί. Να πούμε εδώ, Θανασία, ότι έχουμε και την επιλογή με μορομάντιλο να αφαιρέσουμε χρώμα. Λίγο ελαφρώς διαφορετική παλαιόση θα μας έδινε, αλλά τώρα αν καθαρίζαμε με μορομάντιλο όλη αυτή τη σκόνη θα αφαιρούσε και άλλο χρώμα. Μπορούμε να το κάνουμε με αυτό, αλλά το μορομάντιλο είναι πολύ καλά στημένο, να μην έχει πολύ υγρασία. Γιατί η υγρασία είπαμε ενεργοποιεί το χρώμα κυμολίας. Ενεργοποιεί το χρώμα κυμολίας και το αφαιρεί εκ νέου. Οπότε τώρα ναι, αν θέλουμε τώρα πιο έντονη παλαιόση θα μπορούσαμε και με μορομάντιλο ή δεγμένο πανί εναλλακτικά μαλακό πανάκι. Αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ ωραίο αυτό το αποτέλεσμα τώρα. Ακριβώς. Τόσο όσο δεν θέλαμε πάρα πολύ μεγάλη παλαίωση. Και ξαναλέμε, μπορούμε να καλύψουμε κάποια τέλη αν τελικά μας ξεφύγει. Είμαστε καλά. Πολύ ωραία, συνεχίζουμε. Λοιπόν, έχουμε καθαρίσει πάρα πολύ καλά την επιφάνειά μας και θα συνεχίσω να κερώσω την επιφάνεια του δίσκου μου. Αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσω το άσπρο κερί αντί για να βάλω βερνίκι. Ναι, αυτό θα έλεγα μόλις. Έχουμε και την επιλογή να βάλουμε βερνίκι. Βλέπουμε ότι αμέσως ενεργοποιείται το χρώμα μου και παίρνει πάρα πολύ όμορφη, ζωντανεύει δηλαδή. Ζωντανεύει, βαθαίνει το χρώμα. Και φαίνονται πολύ όμορφα
και τα σκασίματα από το κρακελέ μου και από την παλαίωση που έχω βγάλει. Φινίζουμε το τελικό, εφόσον τώρα βάζουμε κερί, θα βάλουμε πάλι κερί. Δεν έχουμε επιλογή τώρα να βάλουμε από εδώ και πέρα βερνίκι, γιατί το βερνίκι πάνω στο κερί δεν πιάνει, σαν να λέμε. Ακριβώς. Το κερί βέβαια ποτίζει τα χρώματα κοιμωλίας και τα σταθεροποιεί και είναι μετά ανθεκτικό, δηλαδή και νερό να πέσει στο δίσκο κτλ. Βέβαια και το κερί έχει κάποιο χρόνο το οποίο πρέπει να απορροφηθεί. Στους 6 μήνες το ανάλογα το έτοιμο. Ναι, απλά θέλουμε 3 με 4 εβδομάδες. Όχι, 3 με 4 εβδομάδες θεωρώ ότι θέλει για να δώσει την πλήρη ανθεκτικότητά του. Σωστά. Το κερί είναι και αυτό που φυσικό υλικό και θέλει, ας πούμε, το χρόνο του για να δώσει και κάποια στιγμή ανθεκτικότητα. φυσικά θα μπορεί να χρειαστεί και συντήρηση. Αν το χρησιμοποιήσω σαν ένα έπιπλο, ναι, αυτό ήθελα να πω και νόμιζα ότι αυτό θα έλεγες. Διότι απορροφάται από το ξύλο μας, οπότε κάποια στιγμή δεν θα μας τραβήξει πάρα πολύ μεγάλη η διάρκεια του. Στο εξάμηνο, αν είναι ένα έπιπλο χρηστικό, θα πρέπει πάλι να κάνουμε μια συντήρηση περνώντας το κερί μας. Δηλαδή, ναι, ακριβώς. Ναι. Απλά το κερί δίνει άλλο αποτέλεσμα από το βερνίκι, δίνει έτσι ένα πιο φυσικό, πιο ματ, vintage, πιο ναι. Το προτιμούν πολύ έναντι του βερνικιού. Πολύ ωραία. Έτοιμος. Πολύ καλά. Ωραία. Λοιπόν, για να γίνει ακόμη πιο ανθεκτικό το πέρασμα του κεριού μας, με ένα μαλακό πανάκι θα το τρίψω. Ενώνω καλύτερα έτσι τα δυο μου υλικά, έτσι, απορροφάται να καλύτερα. απορροφηθεί και να στεγνώσει, ναι, και στεγνώνει να κάνουμε και την για να κάνουμε το επόμενο βήμα. Βλέπετε αμέσως ότι έχει αφαιρεθεί ακόμη περισσότερη σκόνη, που ενώ το έχω βγάλει στο πανί μου έχει αποτυπωθεί επάνω και είναι έτοιμο. Οπότε βλέπω αυτό εδώ το ωραίο stencil έχει βγάλει. Πολύ καλό. Έχουμε ετοιμάσει πολύ ωραίο αυτό και συνεχίζουμε. Ωραία. Εφόσον έχουμε επιλέξει το stencil μας, θα χρησιμοποιήσουμε το μαύρο χρώμα κοιμωλίας, το black, σαν πρώτο πέρασμα. Παίρνω ελάχιστο χρώμα για να μην μου διαρρεύσει, διαφύγει από το stencil μου. Λίγο χρώμα και στεγνό. Στεγνό πινέλο, χωρίς υγρασία και με ελαφριές κινήσεις αποτυπώνω το stencil μου. Αυτό το χρώμα θανασία της κοιμωλίας, εδώ το Decor Paint, δεν είναι κατάμαυρο, εντελώς μαύρο σαν τα ακριλικά. Είναι γραφίτης. Γραφίτης. Οπότε μας βολεύει πολύ περισσότερο για το συγκεκριμένο project εδώ. Ακριβώς. Είναι πολύ πιο διακριτικό. Πιο ανθρακή. Δεν είναι έντονο. Ναι. Όλα τα χρώματα κοιμωλίας βέβαια δεν είναι έντονα, γιατί η κοιμωλία τα ξασπρίζει λίγο. Ακριβώς. Ας το πούμε. Για να δούμε το αποτέλεσμα. Wow. Φανταστικό. Τέλειο. Πολύ καλό. Αυτό βέβαια είναι η σκιά του τώρα. Έτσι. Γιατί θα κάνουμε 3D το stencil, είναι σαν να λέμε ότι κάναμε πρώτα τη σκιά του. Να στεγνώσουμε λίγο. Ακριβώς, στεγνώνουμε. Λοιπόν, εφόσον έχουμε στεγνώσει το πρώτο πέρασμα από το stencil μας, θα ξανατοποθετήσουμε ακριβώς στα ίδια σημεία από το πρώτο μου πέρασμα και για να κάνουμε ένα 3D αποτέλεσμα στο stencil θα το κουνήσω ελάχιστα πιο δεξιά και λίγο κάτω. Το μετακινούμε δηλαδή ελαφρά, για να κάνουμε, για να απομείνει, ό,τι απομείνει να είναι η σκιά του. Ακριβώς. Αυτό που θα κάνουμε τώρα θα είναι τα τελικά γράμματα. Και χρησιμοποιούμε αυτά τα δύο τα χρώματα. Θα χρησιμοποιήσουμε το αρχικό μας χρώμα, το Milk Chocolate, και για να φωτίσει λίγο θα χρησιμοποιήσουμε το Ivory. Πολύ ωραία. Ωραία. Θα ξεκινήσω με το Ivory που είναι πιο φωτεινό. Πάντα να είναι στεγνό, πολύ υγρασία δεν θέλω στο πινέλο μου.
και περνάω ελαφρά κατά τόπους. Μπορώ να ελέγχω συγχρόνως στα σημεία που έχω περάσει το δεύτερο χρώμα μου. Και μπορώ επίσης να δώσω περισσότερη ένταση από το δεύτερο χρώμα που βάζω και σε κάποια σημεία να είναι πιο αχνό. Οπότε όταν θα το αφαιρέσω το αποτέλεσμα θα είναι πιο vintage, πιο αχνό στο ένα σημείο και πιο φωτεινό, όπως φαίνεται τώρα εδώ που έχω αποτυπώσει στο α. Οπότε, αν σας φύγει δηλαδή λίγο περισσότερο χρώμα, μην ανησυχήσετε, είναι όμορφο και το αποτέλεσμα που θα δώσει. Αυτό που είπαμε και προηγουμένως, ότι η φυσική φθορά δεν είναι πάντα ίδια. Ακριβώς. Αλλού φύρεται ένα αντικείμενο λιγότερο, αλλού περισσότερο. Λοιπόν, αρχίζουμε να περάσουμε και το milk chocolate πάλι κατά τόπους με πιο αχνά πατήματα σε σημεία. Βλέπουμε βέβαια και από το stencil περίπου καταλαβαίνουμε που έχουμε βάλει το ένα και που έχουμε το άλλο. Έτσι από εδώ, σε άλλα σημεία το μπε, σε άλλα σχεδόν τίποτα. Ωραία. Και όσο θέλουμε προχωράμε. Και τώρα, επειδή εγώ θέλω και μου άρεσε το άσπρο, κάνω ένα τελευταίο πέρασμα. Σε μερικά σημεία περισσότερη ένταση, να φανεί πολύ ωραία το άσπρο. Έχουμε ολοκληρώσει και το stencil. Το αποτέλεσμά του, βλέπετε, πολύ ωραίο. έχει γίνει 3D. Δεν έχουμε χάσει το μαύρο. Και το μαύρο έμεινε τόσο όσο θέλαμε, να δείξουμε ότι είναι και τα γράμματα να φωτίσουν, να φαίνονται, να είναι διάκριτα. Τώρα θα περάσουμε να κάνουμε λίγες σκιάσεις στο έργο μας. Με το ίδιο το μαύρο ίσως, για να σετάρει τα γραμματάκια. Και μπορώ τώρα να χρησιμοποιήσω και ένα μορομάντιλο, ώστε να βγάλω λίγο, δεν θέλω υγρασία πολύ. Τα στίβουμε, μπορούμε με επιλογή να στίβουμε και τα μορομάντιλα. Να ελέγχω δηλαδή τη σκίαση, πόσο έντονη θέλω να είναι και πόσο αχνά. Ήδη έχουμε περάσει από κάτω το κερί, οπότε δεν επηρεάζεται τώρα το πρώτο μας χρώμα με το μορομάντιλο. Ίσα ίσα μας βοηθάει να μπορούμε λίγο να το απλώσουμε. Μπορώ να γλιστράει επάνω στο κερί. Και πιο έξω. Η Αθανασία έχει κατέβει κάτω στο μαγαζί, έχει έρθει μια πελάτησα. Οπότε συνεχίζω εγώ με την παλαίωση γύρω-γύρω. Θα κάνουμε λίγο μια έξτρα παλαίωση με το σκούρο χρώμα. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε λίγο το τελείωμα στο δίσκο μας. Πάλι με το αρχικό χρώμα, το milk chocolate. Απλά με ένα χοιρινό πινελάκι θα κάνω λίγο dry brush. Για να μην φαίνεται σαν ατέλεια, λίγο το περίγραμμα να είναι και αυτό παλαιωμένο. Για να έρθει και να ενσωματώσει με όλο το υπόλοιπο. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει και την πίσω πλευρά, αλλά θεωρώ ότι δεν είναι τόσο απαραίτητο. Απλά καλό θα είναι όταν τελειώσει ο δίσκος και κάνουμε το φινίρισμα όλο πάλι με κερί, να στεγνώνοντας την μπροστά πλευρά, να κάνουμε με κερί και την πίσω πλευρά ή βερνίκι, ό,τι θέλει ο καθένας, για να είναι ανθεκτικός ο δίσκος πάντα στη χρήση του. Έτσι. Ολοκληρώνοντας το έργο μας, αποφασίσαμε εδώ με τη Φιλιό να δώσουμε ένα ακόμη έξτρα ανάγλυφο στοιχείο εδώ στα φιωγκάκια, για να φύγει λίγο αυτή η ομοιοχρωμία που υπάρχει στο δίσκο μας. Οπότε η Φιλιό θα μας δείξει. Αυτό το καλούπι επιλέξαμε εδώ με πυλό. Αυτός ο πυλός που είναι πολύ εύχριστος, τον έχουμε δείξει πολλές φορές. Λοιπόν.
το συγκεκριμένο καλούπι μας είναι λίγο μεγάλο για το φιωγκάκι αυτό. Λίγο το κόψαμε για να το μικρύνουμε. Για να προσαρμοστεί καλύτερα. Ναι, για να προσαρμοστεί καλύτερα. Δηλαδή, αν δείτε σε αυτό, έχουμε αφαιρέσει αυτό το κομματάκι εδώ. Αφαιρέσαμε 1 εκατοστό από εδώ και 1 εκατοστό από εδώ, λίγο από το καλουπάκι, για να έρθει να γίνει λίγο πιο μικρό. Ωραία. Με τη γνωστή Heavy Body Gel κόλλα θα κολλήσουμε τα στοιχεία από τον πυλό επάνω στο αντικείμενό μας και συνεχίζουμε. Οπότε με το Heavy Body Gel, που είναι μια κόλλα που κολλάει τα πάντα, όταν στεγνώσει φυσικά θα γίνει διάφανη. Καλό είναι να προσέξω να μην αφήσω υπολείμματα κόλλας στο αντικείμενό μου, γι' αυτό και θα το καθαρίσω. Εντάξει. Ωραία. Ωραία, καθαρίζουμε καλά τα υπολείμματα κόλλας, γιατί θα γυαλίζει επάνω στην επιφάνεια και δεν θέλουμε. Θα στεγνώσουμε λίγο το κομμάτι του πυλού και θα αρχίσουμε να το βάφουμε. Ωραία. Με το ανθρακί χρώμα κυμολίας που ήδη χρησιμοποιήσαμε, θα βάψουμε με ένα μικρό πινελάκι για λεπτομέρειες. Ο πυλός μπορεί να είναι ελαφρώς νοπός ακόμα, δεν έχει στεγνώσει, αλλά μπορεί κάλλιστα να βαφτεί. Έτσι. Δεν μας επηρεάζει αυτό. Λίγο το στεγνώσαμε, ίσα να στεγνώσει κόλλα. Να κάνει μια κρούστα. Ναι, και προχωράμε κανονικά. Ωραία. Έχουμε βάψει τα ανάγλυφα στοιχεία από τον πυλό που έχουμε προσθέσει. Θα τα στεγνώσουμε και συνεχίζουμε. Ωραία. Θα συνεχίσουμε με το ivory χρώμα κυμολίας, να δώσουμε μια ωραία παλαίωση για να αναδείξουμε τα ανάγλυφα στοιχεία που έχει το καλουπάκι μας. Απλά περνάμε το χρώμα κυμολίας. Όχι και παντού, αφηρημένα. Ναι, έτσι. Ναι. Και με ένα μωρό μάντιλο σβήνω σημεία ώστε να δημιουργήσω ένα ωραίο vintage αποτέλεσμα. Πολύ καλό. Έτσι. Θα κάνουμε και την άλλη μεριά. Ωραία. Εφόσον έχω υπάρχον ivory χρώμα στο πινέλο μου, κάνω μια μικρή πάλι dry brush, ένα μικρό φώτισμα, να δώσουμε στα τελειώματα από το δίσκο μου, για να το δέσουμε λίγο, να φωτίσει και λίγο περισσότερο ακριβώς, και να δέσει και το αποτέλεσμα με τα χρώματα αυτά που έχουμε. Δεν χρησιμοποιήσαμε πολλά χρώματα, πάρα πολλά σε αριθμό, απλά σετάρονται μεταξύ τους. Είναι δύο αποχρώσεις, δηλαδή εδώ το brown, το milk chocolate, αυτά δέσαν πάρα πολύ. Είναι μόνο αυτά τα δύο χρώματα εδώ στην παλαίωση. Και στο στενσελάκι είναι ο γραφίτης μας εδώ, το black που είναι γραφίτης όμως, με πάλι το milk chocolate και το ivory. Αυτά είναι όλα τα χρώματα που χρησιμοποιήσαμε γενικώς και για την παλαίωση και για το στενσελάκι. Πολύ ωραία. Ωραία. Για το φινίρισμα είπαμε θα σταθεροποιήσουμε πάλι περνώντας το κερί μου. Άρα περνάω όλη μου την επιφάνεια. Βλέπουμε ότι πάλι ζωντανεύουν τα χρώματα από το δίσκο. Έρχεται πάνω όλη η παλαίωση που έχουμε δώσει. Και τα γράμματα ζωντανεύουν, γιατί τα γράμματα όταν τα βάλαμε δεν τα είχαμε καιρώσει. Ήταν καιρωμένη μόνο η κάτω επιφάνεια, οπότε τώρα ζωντανεύουν περισσότερο και τα γράμματα. Περνάω πάλι τρίβοντας λίγο με το πανάκι μου να φύγει και να απορροφηθεί καλύτερα το κερί πάνω στον δίσκο μου. Τέλεια. Θα συνεχίσουμε με την Gold Past πατίνα. Το νούμερο 2 είναι ένα ροζ χρυσό που αγαπώ πάρα πολύ, διότι δεν δίνει πάρα πολύ μεγάλη ένταση στο έργο μου. Οπότε
ελαφριά με ένα χείλινο πινελάκι, ακόμη και με το χέρι μπορείτε να περάσετε επάνω στα σκαλίσματα που έχει από το καλούπι μας. Και για να δώσω και λίγο ακόμη έτσι ένα ωραίο δέσιμο, θα χρησιμοποιήσω αυτό το κοκκινοπό, το ροζ. Την Wax μεταλλική πάστα με χρώμα ροζ gold, και αυτή να ροζίσει λίγο. Και τον άγλυφο, πολύ ωραίο. Ακριβώς. Ταιριάζει απόλυτα, απλά αν βάζαμε μόνο αυτήν δεν θα φαινόταν τίποτα, γιατί το χρώμα είναι ίδιο με τα χρώματά μας, αλλά στον άγλυφο του πάει απίθανα. Και εδώ έχει ολοκληρωθεί το έργο μας, παρέα με την αγαπημένη μου φιλιό. Έγινε πανέμορφο, πολύ ωραία η παλαίωσή του, φανταστικό. Έτσι. Έχουμε τελειώσει λοιπόν το φανταστικό αυτό δίσκο εδώ. Bye καλλιτεχνίων. Έτσι. Και bye φιλιό. Περάσαμε πολύ ωραία, ένα ευχάριστο πρωινό σήμερα. Δημιουργήσαμε και αυτό το έργο εδώ. Φυσικά η Αθανασία το δημιούργησε, εγώ την έκανα παρέα. Έτσι, ήταν η ευχάριστη παρέα σου. Ήταν μια ευκαιρία να έρθουμε και σε άμεση επαφή εδώ με τους κρατές και πολύ ωραία. Ωραία. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο YouTube, στο κανάλι και το δικό μου και της Φιλιός. Την ευχαριστώ πάρα πολύ για που παρευρέθηκε εδώ μαζί μου παρέα το σήμερα. Το διασκέδασα πραγματικά, χάρηκα πάρα πολύ. Ωραία, είναι χαρά μου να μας ξανάρθεις, πέρασα και εγώ πολύ ωραία. Φυσικά, ο δρόμος μου πάντα καταλήγει εδώ. Λοιπόν, από το καλλιτεχνείο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και την ωραία παρέα της Φιλιός, σας χαιρετούμε. Γεια σας, μέχρι την επόμενη φορά. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί θα τραβήξω κάποιες λήψεις κάτω στο κατάστημα της Αθανασίας με τα υπέροχα έργα, να τα παρακολουθήσετε ένα-ένα. Πολύ ωραία. Και άλλη έκπληξη λοιπόν από τη Φιλιό. Βέβαια, τώρα κατεβαίνω να τραβήξω πολλές φωτογραφίες. Μείνετε μέχρι τέλους. Γεια σας.